Αφή. Ναι. Νιάτζου. Ναι. Εντάξει, Τι πρόβλημα να παίξουμε δυνατά, γιατί σαν μπίλα ρε παιδί μου. Έτσι δεν μου λες μιλαράκι, γιατί το καθένας τώρα δεν το παίζει μουσικός. Έχουν εκεί πέρα αυτές τις, πώς θα λένε, τις χορτεπαναλήψεις και αυτό το άρθρο το ζωντανό και πατάνε να κουμπάει και το βλέπω ότι κάνουν μουσική. Ρε άμα ο μουσικός δεν ξέρει... Πού, δεν βλέπω, είναι το δρομό. Συγγνώμη, εντάξει, μην τα κάνουμε, συμβαίνουν αυτά, στην υγεία μας. Έτσι λέει να σου πω κάτι, μην το πεις ομόφωνα, νομίζω κάποιος μου κάτι στο ποτό μου.
Τι είναι πρώτα. Αυτό δεν είναι. Για βγείτε εσείς έντρα και μιλήστε μαζί αυτό. Έχουμε πάρα πολλές απολύσεις. Πού είναι το μικρόφωνο που είχε πει, Δεν έχει μικρόφωνο. Περίμενε, έχω εδώ. Έλα. Πείτε μας. Μισό. Πάρε και αυτό εδώ. Σύντροφοι, όχι. Δεν ακούγεσαι. Βάλε χεράκι εδώ πέρα. Ναι. Τώρα. Φαντάζομαι. Δεν ακούγεται. Δεν είχαμε το κίνημα. Έλα. Το παρακολουθήσατε. Λοιπόν, αυτό που παρακολουθήσατε ήταν μια σύλληψη ομαδική πρώτον. Η ιδέα ήταν ότι παρακολουθούμε το ταξίδι, μάλλον το ταξίδι της σκέψης και τα συναισθήματα ενός, πώς τον είπαμε, του Θήμιου, ο οποίος πάει σε ένα μπαρ, πίνει το ποτό του, κάποιος του ρίχνει κάτι μέσα και αρχίζουν τα περίεργα. Και παρακολουθούμε αυτό το ταξίδι και νοερά και πραγματικά και με τη χρήση της μουσικής αλλά και των βίντεο. Χρησιμοποίησαμε το Ableton για την παραγωγή της μουσικής του κομματιού που έκανε ο Φίλιππος, το Resolum για τα βίντεο και την επεξεργασία τους και τα γραφικά και ό,τι βλέπατε στην οθόνη και μέσω του Arduino που είχαμε sensors και του Max, είχαμε sensors, είχαμε δύο joystick, ένα αισθητήρα υπερήχων, ένα αισθητήρα φωτιάς και ένα touch, τα οποία επηρεάζανε διάφορες παραμέτρους σε ό,τι συνέβαινε στο μουσικό κομμάτι πάντα. Ναι, πιο συγκεκριμένα το touch έπαιζε τυχαία από ένα drummer και εκείνα τα samples που ακολούθησαν το ποτό μου. Ήταν samples από το πρώτο βίντεο που παίζανε με τυχαία σειρά, ας πούμε, στο drum rack. Τα joystick κινούσαν τα στοιχεία στη στερεοφωνία, στο surround. Το flame sensor άλλαζε ένα pitch shift στα χρωστά. Και το ultrasonic κάνει λίγο το fader του μικροφόνου. Αλλά δεν ακούστηκε πολύ, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Αυτό νομίζω. Λίγα λόγια. Δεν ξέρω να προσθέσετε κάτι άλλο. Ερωτήσεις έχω πολλές. Δεν ξέρω αν θα θέλουν συνάδελφοι να προσθέσουν. Αλλά οι υπόλοιποι άμα δεν νομίζω. Δεν ξέρω. Ουσιαστικά εγώ αυτό που έκανα Αν πιστεύεις ότι ακούσαμε κάτι. Όχι, δεν είναι. Εγώ τόση ώρα έχω δύο controllers που ουσιαστικά μετρημένα είναι επίτηδες 8 ας πούμε για τα 8 failures του Mix και τώρα δεν έχει να εξηγήσει το mapping, αλλά ναι, αυτό είναι το live κομμάτι ας πούμε, δηλαδή ανοιγόκλεινα εντάσεις και εφέ και έκανα live mixing. Και σύν ότι κάποια από τα εφέ, όχι όλα, που βλέπατε στο Resolum, είχε γίνει συγχρονισμός των υπολογιστών μέσω του link, μέσω δικτύου, οπότε παίρνανε τις αλλαγές στο tempo του κομματιού και κάνανε τις αλλαγές τους ταυτόχρονα, κάπως, περίπου. Που άλλαξε και το tempo του κομματιού, μετά δεν ξέρω αν έγινε τελικά. Πάλι δεν ακούσαμε άλλη μια. Που άλλαξε το tempo του κομματιού, λέω, αλλά δεν ξέρω αν έγινε τελικά. Ωραία. Παναγιώτη, εκτός από την καριέρα του κινηματογράφου.
Δεν έχω να πω κάτι. Εντάξει, είπαμε για το δικό μου το κομμάτι που είναι οι sensors. Αυτό, έχουμε φτιάξει κάποια path στη Max για να επικοινωνούμε με το Ableton με την πληροφορία. Απλό σε setup γενικά. Και ο τίτλος, για όσους δεν το κατάλαβαν, ήταν «Κάποιος μου έβαλε κάτι στο ποτό μου». Η Κωνσταντίνα που είχε μια εμπειρία με το joystick, κατάλαβες κάτι όταν τα πήρατε? Εγώ προσπάθησα να το. Μ' άρεσε πολύ το βίντεο, προσπάθησα με το joystick κάπως να κάνω ότι κάνει το βίντεο σε κάποια σημεία. Το άκουγες? Άκουσα στα μπροστά, εδώ πίσω δεν δουλειά. Οκ. Αλλά εντάξει. Ωραία. Τι μπορείτε να μας δείξετε, πρώτα απ' όλα, τι μπορείτε να μας δείξετε αυτόνομα από τους sensors, να δούμε κάτι, γιατί Όλα. όχι ένα μικρό σχόλιο είναι ότι εστιάσετε λίγο παραπάνω στο να τα βάλετε όλα στο πιάτο. Οπότε, για κάποιον που ήθελε να δει, αν κάνετε παρουσίαση προϊόντος, το λέμε θεωρητικά ότι αυτό είναι ένα pack που σας πουλάμε, εγώ δεν μπορώ, καταρχήν ήταν υπέροχο, άλλο το ένα, άλλο το ένα, έτσι, αλλά δεν μπορούσα να δω, επειδή ο Φίλιππας έκανε πολύ manipulation σε όλο αυτό το πράγμα και ήταν super, δηλαδή θα ήθελα να ήταν άλλη ώρα και από άλλες συνθήκες αυτά, δεν κατάλαβα όμως τι κάνει τι. Να μου πεις τώρα το θέμα να καταλάβεις τι κάνει τι. Έστω σε επόμενη φορά που θα κάνουμε μια τέτοια παρουσίαση είναι λίγο προσπαθήσαμε να το κάνουμε τα παιδιά στο προηγούμενο project με τα ακουστά, λίγο να δείξετε τι elements υπάρχουν. Δηλαδή, κοίτα τι κάνεις εδώ, να υπάρχει μια οδηγία αφού είναι κάποιος να χρησιμοποιήσει ένα joystick κτλ. Θέλετε να μας δείξετε λίγο, μιλάμε για δευτερόλεπτα, ξέρω εγώ, τι κάνει ας πούμε το flame, ακούγοντας ένα element. Ένα πράγμα, δεν είναι έτσι busy. Ουσιαστικά, κοίτα, δεν θα μιουτάρω τα drums, αλλά κοίτα. Να δούμε και θα να κάνει το πάνελ. Να κλείσουμε λίγο τα κουστά. Γύρω, τέλεια. Ωραία. Σούπερ. Να δούμε και λίγο τον άλλο. Τι άλλο sensor έχει έτσι μας. Έχουμε Πάλι σαράβι. είναι άλλα στο χωρίς. Ναι. Είναι αυτό που χρειαζόμαστε στο μήνυμα. Ένα cut. Και Ένα panic mode cut. με το sensor Και επίτσιφερ εδώ πέρα. άμα το αφήσω, μιλάει κανονικά. Για δώστε. Μπράβο. Χωρίς να πειράζει τους Φίλιππας για μια φορά αυτό. Τώρα μιλάω και τώρα βάζω το χέρι σε Μπράβο σε όλους. Ωραία. Εξαιρετικό. Πολλή δουλειά. Σίγουρα πολλή δουλειά. Further, έτσι με τα ωραία μου αγγλικά για την προφορά μου. Further extensions of this project, ladies and gentlemen. Τι θα θέλατε να κάνετε. Βασικά, θα το τρέχατε ποτέ αυτό live. Ναι. Και σας βλέπω πολύ ψημένους και τους τρεις. Οκ. Τι πήρατε από αυτό, δηλαδή, Δημήτρη, εσύ που ασχολείσαι και με το Resolve από ό,τι θυμάμαι. Τι έχει να σου πει κανένας φωτιστής τώρα, δεν γίνεται? Όχι, ήταν αυτό που είπαμε και πριν και για τα παιδιά, ότι υπήρχε ένας κοινός παρονομαστής στο χειρισμό του προγράμματος, αλλά εντάξει, τώρα οι επιμέρους παραμετροποίησεις που είχε, δεν το, με πολύ απλά πράγματα και με μια νοοτροπία λίγο πιο ηχοληπτική, προσέγγισα κάπως έτσι το βίντεο και βγήκε. Αλλά αυτό μου άνοιξε έναν άλλο κόσμο. Ωραία. Βασικά το θέμα είναι να δούμε ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορεί να κάνει κάτι που αφορά υποτίθεται γλώσσα δική μας. Φίλιππα, εξαιρετικό το κομμάτι. Σε αντίθεση ο πρωταγωνιστής της ταινίας που δεν είπε άλλες 5 ατάκες. Δηλαδή, ακόμα σήμερα το ποτό μου που θα ήθελα να ακούσουμε. Είχε μάνα, πετάω. Δηλαδή, ήθελα να ακούσω άλλες 10 φράσεις. Αυτό. Δεν μπορώ να πω κάτι. Έχει πάρα πολύ Ήταν δουλειά. και λίγο τραβηγμένο το delay.
Δηλαδή, το πρόβλημα ήταν λάθος η ώρα, το delay ήταν μια χαρά. Επίσης, σε μια φάση αποσυνδέθηκε ο σένσορας. Το καταλάβαμε, όταν άνοιξε το κουτάκι. Ναι, και άρχισε να παίζει συνέχεια ξανά και ξανά να παίζει samples. Και γι' αυτό και δεν σταμάταγε. Τι έκανες όταν έγινε αυτό? Άνοιξα το τέτοιο, είδα τι έχει φύγει, έτσι, το έβαλα στη θέση, το έπαιζα και συνέχισα. Άρα όλα καλά. Ναι, μια χαρά. Το πιο βασικό σε ένα project δεν είναι μόνο να τρέχει, είναι να μην το κοιτάμε όταν δεν τρέχει. Να το πάμε όπως πάθαμε στην παρουσίαση. Παιδιά, μπράβο. Μπράβο. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι πριν κλείστε το ξεσυνδέστε σιγά. Θέλει να ρωτήσει κάτι τα παιδιά. Η επόμενη ομάδα που έχει κάνει και παρόμοιο project. Θέλει να τους κλέψετε κάτι από την ιδέα τους. Θα γίνει ένα fight head on head. Windows με το η μάχη του Arduino. Alright. Κάνουμε κάτι κάμερες. Ανοίγουμε λίγο. Δεν έχετε χάσει τίποτα.